Ασχολούμαι με τη μελισσοκομεία εδώ και 6 μήνες και μία από τις πιο συχνές ερωτήσεις που λαμβάνω είναι για την κυψέλη και τη δομή της. Γι' αυτό σήμερα θα σας δείξω αναλυτικά όλα τα μέρη μιας κυψέλης και πώς λειτουργούν. Είμαι ο Κυριάκος Μιχαλάκης και είσαστε στο κανάλι Golden Hives. Είχα αρκετές ερωτήσεις σχετικά με το από τι αποτελείται μια κυψέλη, πού μείνει η βασίλισσα, πού μείνουν οι μέλισσες, πώς βγάλουμε το μέλι κτλ. Οπότε είπα να κάνω ένα βίντεο να τα εξηγήσω αναλυτικά κομμάτι που την αρχή μέχρι και το τέλος, για να καταλάβει και ο κόσμος όταν λέμε μια κυψέλη που τι αποτελείται και πώς δουλεύει. Ωραία. Ξεκινούμε από την οροφή μας. Ωραία, η οροφή είναι ξύλινη, έχει αλουμίνιο πάνω και έχουμε δύο αεραγωγούς μπροστά, δύο αεραγωγούς πίσω. Εν τούτον που κρατά τη βροχή και το κρύο έξω από την κυψέλη μας. Ακριβώς που κάτω έχουμε μια πλαστική ταΐστρα, η οποία είναι πλαστική διάφανη. Υπάρχει χώρος για να περνούν οι μέλισσες και να έρχονται να τρώνε. Τούτη βάλουμε σε περίπτωση που θέλουμε να βοηθήσουμε τις μέλισσες σε χειμερινούς μήνες που δεν έχει αθοφορία. Βάλουμε τη για να τους βάλουμε ή υγρή τροφή ή στερεή ή σιρόπι ή ζαχαρόπαστα ή βιταμίνες, εξαρτάται, και με τον τρόπο μπαίνει κάτω από την οροφή. Είναι σχεδιασμένη για να κάθεται η οροφή ακριβώς πάνω της, εκμεταλλεύεται το 100% του χώρου κάτω από την οροφή. Ταυτόχρονα η συγκεκριμένη, λόγω του ότι είναι διάφανη, μπορούμε να δούμε κάτω από την ταΐστρα μας τι συμβαίνει. Και γιατί χρήσιμο τούτο, βασικά οι συγκεκριμένες βγαίνουν σε πλαστικές διάφανες, σε πλαστικές σε διάφορα χρώματα που δεν είναι διάφανες, σε ξύλινες και σε σιδερένιες. Εγώ επέλεξα την πλαστική τη διάφανη για τον λόγο ότι μπορείς να έρθεις να κάνεις επιθεώρηση, εντάξει, και να προσθέσεις τροφή, ας πούμε, ή να δεις αν την εφάν κτλ. Και ταυτόχρονα να δεις και κάτω που την ταΐστρα σου τι συμβαίνει, χωρίς να τις σηκώσεις και να πειράξεις τις μέλισσες σου κτλ. Γιατί οι μέλισσες μόλις βάλεις την ταΐστρα την πλαστική να έρθουν και να κάνουν έναν τείχομα από πρόπολη και να κλείσουν τα ανοίγματα, έτσι ώστε να μην μετακινείται και να μην μπαίνει και κρύο μέσα. Και λόγω του ότι επειδή είναι πλαστική και έρχεται και κάθεται και από πάνω, μονώνει και την οροφή σου, έτσι ώστε το χειμώνα κρατάς καλύτερη θερμοκρασία εντός της κυψέλης. Ωραία. Τώρα, από κάτω είναι brood box και το super box. Κανονικά τα super box είναι λίγο πιο μικρά, εντάξει. Για τον λόγο ότι εγώ δεν αγόρασα super, έχω μόνο brood box και χρησιμοποιώ τα brood box σαν super. Τι διαφορά έχουν τα brood box με τα super τώρα? Στα brood box, όταν λέμε brood box, είναι τα κουτιά τα οποία υπάρχει πρόσβαση στη βασίλισσα. Μπορεί να μπει η βασίλισσα, να μπει μέσα, να γεννήσει αυγά, να μαζέψει γύριν οι εργάτριες της κτλ. Εντάξει. Γενικά το brood box είναι τα κουτιά τα οποία υπάρχει πρόσβαση για τη βασίλισσα. Τα super box δεν υπάρχει πρόσβαση να μπει η βασίλισσα. Γιατί τώρα η βασίλισσα μπαίνει μέσα στο κουτί, περνά πάνω από τα πλαίσια, εντάξει, και πάνω στα πλαίσια γεννά γόνο, μαζεύκουν οι εργάτριες γύρω από το γόνο και γύρω από τη γύρι μαζεύκουν και μέλι. Ωραία. Τώρα, λόγω του ότι εμείς σαν μελισσοκόμοι θέλουμε να εκμεταλλευόμαστε το μέλι το οποίο βγάζουν οι μέλισσες, και λόγω του ότι δεν θέλουμε πρώτον να πειράζουμε τη βασίλισσα, δεύτερον να έχουμε πλαίσια τα οποία δεν είναι γεμάτα μέλι καθαρά και να έχει μέσα και γόνο, να έχει και γύρι, για τον λόγο ότι δεν τα χρειαζόμαστε, εμείς μόνο το μέλι θέλουμε να βγάλουμε που το κουτί μας. Αν θέλουμε να βγάλουμε τη γύρι και τα λοιπά, υπάρχουν άλλοι τρόποι, και για να το καταφέρουμε τούτο, τι κάνουμε? Έχουμε ένα διαχωριστικό βασίλισσας. Ωραία. Το διαχωριστικό, υπάρχουν κάποιες σχισμές πάνω στο διαχωριστικό, είναι ακριβώς 4 με 5 μιλίμετρα, τόσο όσο για να μπορεί να περάσει μία μέλισσα. Αλλά όχι η βασίλισσα. Η βασίλισσα δεν μπορεί να περάσει πάνω από το διαχωριστικό. Οπότε τι πετυχαίνουμε με τούτο? Κρατούμε τη βασίλισσα μας στο κάτω μας το κουτί, το brood box, και δεν μπορεί να περάσει στο πάνω. Περνούν μόνο οι μέλισσες στο πάνω κουτί
Και οι μέλισσες, οι εργάτριες μας, γεμώνουν το πάνω κουτί, το σούπερ μας, γεμώνουν το μόνο μέλι. Ωραία. Οι γύροι, στο 90% των περιπτώσεων, μπαίνει γύρω-γύρω που το γόνο για να μπορούν να ταΐζουν τις μέλισσες τις μικρές για να αναπτύσσονται. Ωραία. Οπότε δεν θα έρθουν να βάλουν τη γύρι στο πάνω κουτί, λόγω του ότι ο γόνος θα είναι στο κάτω. Ωραία. Και με τον τρόπο κρατούμε τη βασίλισσα μας κάτω. Τώρα, μπορεί να δούμε και κυψέλες οι οποίες μπορεί να έχουν δύο brood box. Δηλαδή να είναι στημένες έτσι. Να έχουμε δύο κουτιά brood box, όπου και στα δύο μπορεί να πάει η βασίλισσα και να αρκούμαστε να βάλουμε το σούπερ μας από πάνω. Άρα στην ουσία να έχουμε μια τριόροφη κυψέλη στο τέλος και στην ουσία η βασίλισσα μας έχει αρκετό χώρο, έχει δύο κουτιά τα οποία μπορεί να τα γεμώσει γόνο, γύρι και μέλι και θα έχουμε μια δυνατή αναπτυγμένη κυψέλη η οποία θα βγάλει αρκετό γόνο και θα έχει πολλές εργάτριες και ταυτόχρονα σε μια κυψέλη η οποία έχει δύο brood box ή ακόμα και παραπάνω, βάλεις όσα θέλεις, σίγουρα η παραγωγή μελιού θα είναι πολλά παραπάνω από μια η οποία έχει ένα brood box. Ωραία. Αυτή είναι η διαφορά. Άρα όσα παραπάνω brood box βάλουμε, τόσο περισσότερο χώρο δίνουμε στη βασίλισσα μας να γεννήσει γόνο. Τώρα, το άλλο στήσιμο που μπορούμε να δούμε είναι να έχουμε τον brood box μας, να βάλουμε το διαχωριστικό μας εδώ και να έχουμε 1, 2, 3 σούπερ από πάνω. Πότε βάλουμε 1, 2, 3 σούπερ κτλ. Τα σούπερ βασικά γεμώνουν μόνο μέλι. Ωραία, είναι τα κουτιά τα οποία τα πιάνει ο μελισσοκόμος και κάνει τρίγο που βγάλουμε το μέλι. Ωραία. Πολλές περιπτώσεις είναι να δούμε ότι πολλές κυψέλες μπορεί να έχουν 1, 2, 3 σούπερ για τον λόγο ότι π.χ. εγώ είμαι μελισσοκόμος, έχω 3 κυψέλες και η κάθε μου κυψέλη έχει από ένα σούπερ γεμάτο μέλι. Ωραία. Δεν μου συμφέρει να πιάσω για 3 box για να κάνω τρίγο. Είναι αρκετά λίγα τα κουτιά, οπότε δεν μου συμφέρει να τα πιάσω, να λερώσω τον εξοπλισμό μου και τα λοιπά για να βγάλω μια μικρή ποσότητα μελιού. Οπότε τι κάνουμε? Έχω ας πούμε 3 κυψέλες, ξέρω ότι κάθε μια έχει από ένα σούπερ γεμάτο, μπορώ να έρθω να βάλω ακόμα ένα σούπερ από πάνω, να την κάνω τριόροφη, ας πούμε αν έχω ένα brood box, ένα σούπερ, μπορώ να έρθω να βάλω ακόμα ένα σούπερ από πάνω από το σούπερ μου για να γεμώσει και το δεύτερο μέλι. Ωραία. Και αφήνονταν μπορεί να γεμώσει και το δεύτερο, να βάλω και το τρίτο και όταν να γεμώσω, ας πούμε έχω, μόλις φτάσω στο σημείο να έχω 3 κυψέλες που η κάθε μια έχει 3 σούπερ γεμάτα μέλι, μπορώ να πω ότι έχω 9 box γεμάτα μέλι, να έρθω να τα πιάσω, να πάω να κάνω τον τρίγο μου για να αξίζει και η διαδικασία, γιατί υπάρχει μια διαδικασία, πρέπει να λερώσεις τον εξοπλισμό σου. Το μέλι δεν καθαρίζει εύκολα από τον εξοπλισμό, άρα δεν θα πάει να κάνεις τρίγον με 1, 2, 3 κουτιά μέλι. Ένα αξίζει. Μόλις μαζευτούν και γίνουν 9, 10, 12, 15, να τα πιάσεις να κάνεις τον τρίγο σου. Αυτά είναι το structure γενικά και πώς βάλουμε τα κουτιά. Πάμε να δούμε και λίγο την βάση μας. Να πω ότι στο κάθε κουτί έχουμε 10 πλαίσια. Τα πλαίσια είναι αυτά. Τούτο είναι ένα πλαίσιο έτσι όπως έρχεται μαζί με την κυψέλη. Ωραία. Έτσι έρχεται, μετά πρέπει να το πιάσει ο μελισσοκόμος να το σειρματώσει και μετά πρέπει να βάλεις κυρίθρα. Μπορείς και να μην βάλεις την κυρίθρα και να τις αφήσεις να το κάνουν μόνοι τους. Απλά με την κυρίθρα βοηθάστες να το στήσουν, να κάνουμε ένα άλλο βίντεο για να εξηγήσουμε που την αρχή μέχρι το τέλος πώς πιάνεις έναν πλαίσιο και στείνεις το για να είναι έτοιμο να μπει μέσα στην κυψέλη. Θα το δούμε σε άλλο. Τώρα, η βάση μας. Έχουμε μια βάση η οποία η συγκεκριμένη είναι αεριζόμενη. Υπάρχουν οι αεριζόμενες και μη αεριζόμενες. Οι αεριζόμενες βασικά έχουν στο κέντρο έχουν έναν χώρο ο οποίος μπορεί να περάσει αέρας. Εντάξει, έχουμε και έναν σειρματόπλεγμα το οποίο δεν αφήνει ζώα από έξω να μπουν μέσα στην κυψέλη και να πειράξουν μέσα. Και ταυτόχρονα δεν μπορούν ούτε οι μέλισσες να περάσουν που δάμε για να αναγκάζονται να βγαίνουν από την έξοδο.
Τώρα, τι κερδίζουμε με την αεριζόμενη την Κυψέλη? Η μία αεριζόμενη είναι απλά ένα ξύλο, δεν έχει τίποτε άλλο. Η συγκεκριμένη που είναι αεριζόμενη, έχουμε το χώρο μας ο οποίος περνά ο αέρας και έχουμε και ένα ξύλο το οποίο κλείει που κάτω τη βάση μας για να μην μπαίνει αέρας. Το καλοκαίρι να ανοίγουμε την και μπαίνει ο αέρας από κάτω και φκένει από πάνω, έτσι έχουμε έναν airflow το οποίο βοηθά στο να κρατά δροσερή την Κυψέλη και το χειμώνα ερχόμαστε και βάλουμε το ξύλο από κάτω και κλείουμε την τρύπα, οπότε δεν μπορεί να περάσει ούτε αέρας, ούτε κρύο, ούτε τίποτε. Εντάξει, και κρατούμε σταθερή θερμοκρασία. Τώρα, το συγκεκριμένο ξύλο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και αλλού. Το συγκεκριμένο ξύλο, λόγω του ότι μπαίνει και φκένει εύκολα, τι μπορούμε να κάνουμε? Οι μέλισσες μπορούν να προσβληθούν από βαρόα. Τα βαρόα είναι βασικά κατά την κυπριακή τσιβίτσα. Ωραία. Που στην ουσία κολλούν πάνω στις μέλισσες και πίνουν τους το αίμα. Και ταυτόχρονα λόγω του ότι μεταφέρονται από μέλισσα σε μέλισσα κτλ. Μεταφέρουν και διάφορες αρρώσκες. Οπότε εμείς θέλουμε όποτε παρουσιαστεί μια κατάσταση με βαρόα σε μια Κυψέλη, θέλουμε να την εξαλείψουμε. Οπότε πώς μπορεί ο μελισσοκόμος με τη βοήθεια του ξύλου και με αεριζόμενη βάση να ανακαλύψει αν η Κυψέλη του έχει προσβληθεί από βαρόα? Μπορείς να πιάσεις το συγκεκριμένο ξύλο, να το γεμίσεις κόλλα, εντάξει, να του βάλεις κόλλα πάνω και να το τοποθετήσεις από κάτω από τη βάση να μπει στη θέση του. Δάμε. Οπότε, τι γίνεται τώρα? Όταν έχουν βαρόα πάνω τους οι μέλισσες και πίνουν τους το αίμα, λόγω του ότι υπάρχει τριβή μεταξύ τους ή πάνω στα πλαίσια ή μεταξύ των μελισσών, γενικά μέσα στην Κυψέλη, μπορεί να αποκολληθούν κάποια βαρόα και να πέσουν κάτω. Οπότε, επειδή εμείς έβαλαμε κόλλα πάνω στο ξύλο μας, περνούν μέσα από το σειρματόπλεγμα τα βαρόα και πέφτουν πάνω στο ξύλο. Και το ξύλο, επειδή έχει κόλλα, μηνίσκει πάνω το βαρόα. Άρα, μπορώ να έρθω εγώ να βάλω κόλλα στο ξύλο, να το βάλω μέσα, να το αφήσω μία εβδομάδα και να έρθω να κάνω μία επιθεώρηση. Και μπορώ να βγάλω το ξύλο μου, ας πούμε, και να δω τι γίνεται πάνω στο ξύλο, αν υπάρχουν βαρόα. Και μπορείς να κάνεις μία εκτίμηση της κατάστασης, πόσο κακή ή καλή είναι η κατάσταση με τα βαρόα σου, γιατί μπορείς να δεις σε μία εβδομάδα πόσα βαρόα έχω κολλημένα πάνω στο ξύλο. Αν έβρεις λία, σημαίνει είσαι στην αρχή, άρα μπορεί να καταπολεμηθεί πιο εύκολα. Ωραία. Και έτσι μπορούμε να καταλάβουμε εάν η Κυψέλη μας είναι προσβεβλημένη από τα βαρόα. Ο δεύτερος τρόπος είναι λίγο πιο ok. Ο δεύτερος τρόπος για να καταλάβεις ότι υπάρχουν βαρόα μέσα στην Κυψέλη, λόγω του ότι μεταφέρουν ασθένειες, μπορεί να δεις κάποιες μέλισσες οι οποίες έχουν παραμορφωμένα φτερά και μπορείς να το καταλάβεις που τζαμέ, γιατί τα βαρόα είναι τόσο μικρά που με γυμνό μάτι δύσκολα μπορείς να τα δεις. Οπότε είναι ένας τρόπος με το ξύλο και την αεριζόμενη τη βάση μας. Και πάμε στην είσοδο, η οποία η βάση μας έρχεται με δύο επιλογές. Έχουμε το ξύλο το οποίο κλείει 100% την είσοδο μας, οπότε δεν μπορεί να περάσει. Δεν μπορούν να περάσουν οι μέλισσες ούτε να μπουν ούτε να βγουν. Τούτον το συγκεκριμένο χρησιμοποιούμε το εάν θέλουμε να κλείσουμε εντελώς την Κυψέλη, σε περιπτώσεις που θέλουμε να τη μεταφέρουμε από ένα σημείο σε άλλο, σε περιπτώσεις που κάποιος εψέκασε κοντά χόρτα κτλ. Και θέλουμε να τις κλείσουμε για να μην βγουν έξω και να τους πειράξουν τα χημικά και τα ψεκάσματα. Και έχουμε ακόμα μια επιλογή η οποία αφήνει ένα μικρό περιθώριο το ξύλο για να περάσουν οι μέλισσες. Το συγκεκριμένο εγώ χρησιμοποιώ το χειμώνα, αντί να το αφήνω εντελώς ανοιχτό, να αφήνω εντελώς ανοιχτή την είσοδο, βάλω το συγκεκριμένο και κλείω ένα μεγάλο μέρος της εισόδου, αφήνω ένα μικρό σημείο για να μπαίνουν να βγαίνουν και βοηθά στη θερμοκρασία της Κυψέλης να μείνει πιο θερμή και να μην μπαίνει πολύ αέρας μέσα. Φυσικά οι μέλισσες στο χειμώνα έρχονται και κλείουν και με πρόπολη την είσοδο κτλ. Απλά αντί να πρέπει να κλείσουν όλο το σημείο, βοηθάς τους και βάλεις τους, αφήνεις τους ένα μικρό περιθώριο
για να πιο ζεστή η κυψέλη. Αυτά, ό,τι έχει να κάνει με την κυψέλη. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να μάθετε κάτι. Κάνετε ένα like, ένα subscribe. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο.